Ένα οδηπορικό στη φύση είναι μια συνάντηση με την άβρα του φυσικού τοπίου. Μια πρόκληση υπαρξιακής αφύπνισης. Ο καλλιτέχνης Ελευθέριος Τυπόπουλος, φωτογράφος και ερευνητής της ελληνικής φύσης, θα είναι οδηγός μας σε εγωιτευτικές διαδρομές ψυχικής ανάτασης. Η φωτογραφική του κάμερα συνομιλεί με το μεγαλείο του φυσικού τοπίου. Οι εκμυστηρεύσεις του καλλιτέχνη μας καλούν να ακολουθήσουμε τις περιπλανήσεις του, να βυθιστούμε σε κρυμμένα μυστικά και στην αγνότητα της φύσης. Το ότι βρεθήκαμε σήμερα στο βουνό είναι μία στάση ζωής. Θα έλεγα ότι είναι ένα οδηπορικό το οποίο καλύπτει πάρα πολλές ανάγκες. Πέρα από την άθληση, πέρα από την καλή ψυχολογία, πέρα από τη γνώση, είναι πολλά τα θέματα τα οποία ο άνθρωπος ξεδιπλώνει. Είναι πάρα πολλά αυτά τα οποία μπορούν να αναπτυχθούν όταν έρχεσαι σε επαφή με το φυσικό περιβάλλον. Θα χρησιμοποιήσω μια φράση που λέει ο Κλοντ Μπερνάρ, ότι ο ερευνητής πρέπει να ακολουθεί αυτό που ψάχνει, αλλά και να βλέπει και αυτό που δεν έψαχνε. Όταν κάνουμε ένα οδηπορικό στη φύση πρέπει να έχουμε έναν στόχο. Ο στόχος αυτός είναι να μας απομακρύνει από την καθημερινότητα και να μας φέρει σε επαφή με το μεγαλείο της φύσης, κάτι το οποίο δημιουργεί ένα μοναδικό συναίσθημα που λέγεται δέος. Το δέος είναι ένα συναίσθημα το οποίο, αν και δεν μας προσφέρει το χαμόγελο, είναι αυτό το οποίο δημιουργεί μια ευεξία στον άνθρωπο. Αυτό θα το ζήσουμε στη φύση. Συγκεκριμένα τώρα εγώ, επειδή η δική μου στόχευση είναι η εξερεύνηση της χλωρίδας, μου δίνει μια ακόμα μεγαλύτερη ευκαιρία να παρατείνω τον χρόνο αυτής της ευχαρίστησης και να μπορώ δηλαδή μέσω της φωτογραφίας να αποτυπώσω σπάνια είδη φυτών, ενδεχομένως κάποια από αυτά να μην τα έχει δει κανείς ποτέ. Απλά εγώ έτυχε να διαβάσω τη βιβλιογραφία, να γνωρίζω την ύπαρξή τους, αλλά επειδή μέχρι τώρα δεν υπήρξε μια φωτογραφική αποτύπωση, να μου δοθεί η ευκαιρία μέσα από την παρατήρηση και με τον χρόνο που διαθέτω πάνω στο οδηπορώντας τα βουνά μέσα, να σταθώ τυχερός και να δω πράγματα τα οποία μπορώ να μοιραστώ και με άλλους συνανθρώπους μου. Τα συναισθήματα τα οποία μας προκαλούνται μέσα σε ένα φυσικό τοπίο σίγουρα μας δίνουν μια άλλη αίσθηση ζωής. Μια ευχαρίστηση θα μπορούσε να πει κάποιος. Τι θα θεωρούσε ένας ερευνητής φυσιοδίφης και καλλιτέχνης φωτογράφος ότι μπορεί να αποδώσει η φωτογράφηση τέτοιων εξαιρετικών τοπίων όπως είναι τα φυσικά τοπία? Στους προηγούμενους αιώνες, θα έλεγα καλύτερα, αυτή η δυνατότητα της φωτογραφίας δεν υπήρχε η φωτογραφία για να μπορέσει να αποτυπώσει κανείς και στον χρόνο αυτό το οποίο έβλεπε. Γι' αυτό βλέπουμε ότι πολλοί φυσιοδίφες είχαν μαζί τους κάποιον ικανό φωτοζωγράφο, ο οποίος παράλληλα ζωγράφιζε και αποτύπωνε σε ένα χαρτί το φυτό το οποίο έβλεπε. Σήμερα όμως έχουμε την πολύ καλή δυνατότητα μέσω της φωτογράφησης να μπορούμε να αποτυπώσουμε σπάνια φυτά, να μεταφέρουμε τη φωτογραφία σε ένα περιβάλλον του σπιτιού στον υπολογιστή και να προχωρήσουμε στην ταυτοποίηση και στην αναγνώριση. Τι σημαίνει όλο αυτό? Αυτό σημαίνει ότι γύρω μας, να το θέσουμε απλά, πρέπει να είναι μία πρόκληση. Η πρόκληση είναι η εξής. Όταν ο ελλαδικός χώρος φιλοξενεί περίπου 6.700 είδη φυτών, να αναρωτηθούμε από αυτά τα 6.700 είδη φυτών, ποια είναι αυτά τα οποία εμείς γνωρίζουμε. Και εγώ δεν λέω ότι είμαστε βοτανολόγοι ή βοτανικοί και πρέπει να τα ξέρουμε, αλλά θα πω το κάτι πολύ απλό. Αρχή των πάντων είναι των ονομάτων επίσκεψης που λέει ο Αντισθένης. Εάν δεν γνωρίζουμε το όνομα, δεν μπορούμε να μεταφέρουμε στον άλλον να περιγράψουμε αυτό το οποίο είδαμε.
Σε αυτό το σημείο, αν μας παίρνει ο χρόνος, θα μεταφέρω ένα γεγονός το οποίο βίωσε ο Καζαντζάκης με τον Σικελιανό. Οι δυο τους, όταν ήταν νέοι και πάρα πολύ ένθερμοι και αναζητούσαν να βρουν την αλήθεια, επισκέφτηκαν το Άγιο Όρος. Επισκεφτόμενοι στο Άγιο Όρος, ο καθένας από τη δική του πλευρά, μείναν περίπου 40 μέρες. Ο Σικελιανός, μέσα στους περιπάτους που κάνανε, είδε ένα φυτό το οποίο τον εντυπωσίασε. Έκοψε το άνθος και όταν επιστρέψανε στο μοναστήρι, ζήτησε επιμόνως, σαν ποιητής που ήτανε, να του περιγράψει, να του δώσει το όνομά του. Δεν το ήξερε. Απευθύνθηκε σε μοναχούς, τους λέει: γνωρίζει κανείς πώς το λένε? Ένας γέροντας του είπε: δεν το ξέρω, αλλά όταν θα βγείτε, λέει, στην Ουρανούπολη, υπάρχει, λέει, ένας μεγάλος σε ηλικία παππούς, ο οποίος, λέει, τα γνωρίζει, λέει, όλα αυτά τα φυτά. Για να μην μακρηγορώ κιόλας, αφού το κράτησε το φυτό μαζί του, μπήκανε στο καραβάκι μετά από 40 μέρες περίπου να επιστρέψουν στην Ουρανούπολη. Αναζήτησε τον γέροντα ο Σικελιανός και του είπανε κάποιος περαστικός, αλλά λυπούμαστε, λέει, αλλά αυτός ο γέροντας πέθανε. Και τότε, προσέξτε, τι είπε ο Σικελιανός? Κρατούσε το φυτό, το λουλούδι, το πανέμορφο μπροστά του και λέει: κρίμα, χάθηκε μία λέξη. Πολύ σημαντικά πράγματα ακούμε από τον Ελευθέριο Κυπόπουλο, τον αγαπητό φίλο που είμαστε εδώ μαζί, απέναντι σε ένα τοπίο δέους, το οποίο χαρακτηρίζει και τον ελλαδικό χώρο, απέναντι στον αστραποβόλο Όλυμπο. Ο Όλυμπος πραγματικά είναι ένα όνομα μυθικό. Είναι ένας πρεσβευτής της πατρίδας μας και πάρα πολλές φορές υπάρχουν μαρτυρίες ανθρώπων οι οποίοι μας λένε ότι όταν βρίσκονται στο εξωτερικό και τους ρωτάνε την καταγωγή τους, τον αναφέρουν ότι κατάγονται από την Κατερίνη ή από την Ελασσόνα. Πιθανότατα στο συνομιλητή δεν λέει τίποτα απολύτως, αλλά για να γίνουν λιγάκι πιο αντιληπτοί από το συνομιλητή λένε η καταγωγή μου είναι κοντά από τον Όλυμπο, και αμέσως κάτι ηλεκτρίζει το συνομιλητή, ο οποίος μπορεί να είναι Αμερικανός, να είναι Γάλλος ή Άγγλος, γιατί έχει μεγάλο φορτίο ο Όλυμπος στη συνείδηση, στην παγκόσμια συνείδηση. Και αυτό το πράγμα, ο Όλυμπος δεν είναι ένα, είναι πολλά. Είναι πολλά αυτά τα οποία συνθέτουν τη λέξη Όλυμπος, ο ολόλαμπρος, το ολόλαμπρο αυτό βουνό. Σε μένα έλαχε να είναι η αγάπη μου και ο έρωτας να είναι η αναγνώριση αυτής της χλωρίδας, γιατί ο Όλυμπος, η χλωρίδα του Ολύμπου είναι και αυτή μοναδική, και θα έλεγα ότι κάποια από τα φυτά, όπως και σε άλλες περιοχές πατρίδας μας, υπάρχουν κάποια φυτά τα οποία είναι στενά ενδυμικά, που σημαίνει ότι δεν φύονται πουθενά αλλού σε κανένα άλλο μέρος του πλανήτη. Βέβαια αυτό ακούγεται λίγο εντυπωσιακό, γιατί το ίδιο ισχύει και για την Κρήτη, για την Κάρπαθο, ισχύει για τη Σαμοθράκη. Όμως μένουμε εμείς στον Όλυμπο. Εμείς θα πρέπει να αισθανθούμε ιδιαίτερα υπερήφανοι, γιατί ο κόσμος των φυτών, της χλωρίδας γενικότερα, είναι ένα άλλο παράθυρο το οποίο είναι αδικημένο και λιγότερο μελετημένο από τους Έλληνες, απέναντίας όμως πάρα πολύ μελετημένο από τους ξένους. Γιατί ο πρώτος βοτανολόγος ο οποίος επισκέφτηκε το 1851 τον Όλυμπο ήταν ο Θεοντόρ Βον Χελντράιχ, τον οποίον τον είχε καλέσει ο Όθωνας για να δημιουργήσει βοτανικό κήπο στην Αθήνα, και φυσικά αυτός, διαβάζοντας Διοσκουρίδη, Θεόφραστο και Ιπποκράτη, γνώριζε ότι σε αυτόν τον ελλαδικό χώρο υπάρχει μία μοναδικότητα, και φυσικά γιατί επέλεξε να επισκεφτεί τον Όλυμπο? Μα είναι απλό. Ο Όλυμπος έχει ένα υψόμετρο όπου ήταν μια πρόκληση για έναν ερευνητή να βρει φυτά πάνω από τα 2.500 μέτρα. Για φανταστείτε να φτάσετε στα 2.900 μέτρα και να βρείτε την Καμπανούλα Ωρεάτουμ, την Ομφαλώτες Λουσίλαε, Ποτεντήλα Ντεόρουμ, ονόματα τα οποία φυσικά για το σύνολο των ανθρώπων μπορεί να ακούγονται κάπως απόμακρα, αλλά για αυτούς τους ξένους ερευνητές, οι οποίοι όχι μόνο φρόντισαν να τα αποτυπώσουν, φρόντισαν και να δώσουν και τα αντίστοιχα ονόματα.
κάτι το οποίο το κενό αυτό πρέπει και εμείς να το καλύψουμε για τη δική μας αυτογνωσία, για τη δική μας ανάγκη. Σήμερα στον Όλυμπο και στην αλπική ζώνη ανεβαίνουν εκατοντάδες, χιλιάδες, ωραία, σας πληροφορώ, ανέβηκε το κορμί επάνω. Τι είδαμε? Πείτε μου. Είδαμε το αγριόγιδο. Εδώ είναι τώρα που έρχεται μια αμερικανική έρευνα και λέει ότι υπάρχει το plant blindness, που σημαίνει υπάρχει τυφλότητα απέναντι στα φυτά. Οι Αμερικανοί επιστήμονες έχουν προσέξει ότι ο άνθρωπος που βγαίνει στη φύση τον αφήνει παντελώς αδιάφορο η χλωρίδα και του προκαλεί την προσοχή, ότι του προκαλεί κίνδυνο, ότι τρέχει, ότι κινείται. Λοιπόν, πιστεύω ότι, για να ολοκληρώσω λιγάκι τη μεγάλη μου αυτή κουβέντα, ότι και τα φυτά δικαιούνται ένα μεγάλο κομμάτι της προσοχής μας. Τελειώνοντας, αγαπητέ Λευτέρη, θέλω από καρδιάς να εκφράσω τις ευχαριστίες μου για αυτή τη συνομιλία ψυχής. Να σου ευχηθώ δημιουργικές αναζητήσεις και αυθεντικές εμπειρίες στο σπουδαστήριο ζωής του φυσικού τοπίου.